Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλώς ορίσατε. 7:30 εδώ. Ένα live news και σήμερα Παρασκευή. Τελειώνει η εβδομάδα. Έρχεται ένα ζεστό Σαββατοκύριακο, όπως δείχνουν τα δεδομένα. Και φυσικά η εβδομάδα, η πρώτη εβδομάδα του Αυγούστου, μας αποχαιρετά. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν τα δεδομένα δυστυχώς δυσάρεστα, καθώς πριν από λίγο είχαμε την απώλεια ενός τρίχρονου κοριτσιού από κορονοϊό. Είναι το 8ο ανήλικο το οποίο χάνεται σε αυτή τη χώρα από τον κορονοϊό. Αυτό μας δείχνει ένα δυνατό σημάδι ότι η πανδημία δεν έχει φύγει. Δείχνει τα δόντια της, μπορεί να τα δείχνει με άλλο τρόπο, αλλά παρόλα αυτά στις μικρές ηλικίες ακόμα υπάρχει μια μεγάλη δυναμική. Να πούμε συλληπιτήρια στους γονείς για το άτυχο κοριτσάκι. Πραγματικά δεν θέλουμε να θρηνούμε παιδιά, δεν θέλουμε να χάνουμε νέους σε αυτή τη χώρα και φυσικά όλοι είναι πολύτιμοι σαν πολίτες, ο καθένας από τη δική του πλευρά. Τώρα, να πάμε σε ένα άλλο θέμα, επίσης επίκαιρο. Διαμαρτυρία με τα τρακτέρ είχαν προχτές οι αγρότες στη Μουσθένη, στο Δήμο Παγκαίου, καθώς πέρασε το χρονικό περιθώριο, στο οποίο είχαν μιλήσει ουσιαστικά για την λύση του προβλήματος που αφορά τις αποζημιώσεις. Τώρα, από την πλευρά τους οι βουλευτές και συγκεκριμένα ο κύριος Πασχαλίδης βρέθηκε στην Αθήνα, ο οποίος έκανε συναντήσεις και με τον με τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, αλλά και με άλλους φορείς, ώστε να μπορέσει ουσιαστικά να επιβεβαιώσει και να δώσει μία άμεση λύση σε όλα αυτά τα οποία συζητήθηκαν εδώ στο Δήμο Παγκαίου. Δόθηκαν λοιπόν υποσχέσεις, όπως μέχρι και το τέλος του Αυγούστου οι αγρότες θα δουν τις αποζημιώσεις αυτές. Πάμε λοιπόν να το παρακολουθήσουμε, να δούμε τι ακριβώς υπόθηκε, το χρονικό και να πούμε ότι οι αγρότες ζεσταίνουν τις μηχανές και περιμένουν τις λύσεις από την κυβέρνηση και τις απαντήσεις και για το φυτικό κεφάλαιο το οποίο έχει χαθεί φέτος, αλλά φυσικά και για τα δεδομένα τα οποία την επόμενη χρονιά δείχνουν ότι δεν θα υπάρχουν παραγωγές, δεν θα υπάρχουν καλλιέργειες, καθώς τα καιρικά φαινόμενα αρχίζουν να γίνονται πιο έντονα χρόνο με το χρόνο. Μέχρι τουλάχιστον τα τέλη Σεπτεμβρίου αλλά και τις αρχές Οκτωβρίου αναμένεται να αποζημιωθούν πλήρως οι αγρότες, οι παραγωγές των οποίων καταστράφηκαν ολοσχερώς λόγω των θεομηνιών στα τέλη Ιουνίου και από την έντονη χαλαζόπτωση. Το συγκεκριμένο γεγονός μετέφερε στην εκπομπή αναλυτής του ΕΝΑ Channel ο βουλευτής Καβάλας της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Πασχαλίδης. Όχι, πρέπει πρώτα να βγουν τα απορίσματα. Μέσα Σεπτεμβρίου θα γίνει. Όπως με διαβεβαίωσε ο Υπουργός, θα γίνει σχετική νομοθετική ρύθμιση, ώστε τα τέλη του ίδιου μήνα, ας το πούμε και τέλη του ίδιου μήνα, ας το πούμε 10 Οκτωβρίου, θα δοθούν οι πρώτες προκαταβολές, τους πληγέντες παραγωγούς. Τέλη Σεπτεμβρίου μέχρι 10 Οκτωβρίου, λοιπόν. Ναι, κάπου εκεί. Και επίσης ο ΕΛΓΑ θα δώσει και τις υπόλοιπες αποζημιώσεις και θα δοθούν αποζημιώσεις και μέσω του προγράμματος De Minimis. Αυτό. Κύριε Πασχαλίδη, βέβαια αργήσαμε αρκετά σε αυτό το κομμάτι, νομίζω. Γιατί να σας πω, είχαν τονίσει ότι θα γίνουν πολύ νωρίτερα οι αποζημιώσεις. Γι' αυτό και οι αγρότες κάναν υπομονή. Βεβαίως το Υπουργείο ότι πιο νωρίς δεν μπορεί να γίνει. Μάλιστα, οι αγρότες προχώρησαν ήδη στις πρώτες κινητοποιήσεις στο Δήμο Παγκαίου. Είμαστε εδώ πάλι. Ήρθαμε να διαδηλώσουμε γιατί δεν βλέπουμε απτά αποτελέσματα, ούτε έχουμε κάποια ενημέρωση. Είναι στο πεδίο οι υγειοπόνοι του ΕΛΓΑ, πηγαίνουν με τους ρυθμούς που πήγαιναν όλα τα χρόνια. Άλλα μας είπαν ότι θα γίνουν fast track διαδικασίες, εμείς δεν γνωρίζαμε ούτε τη λέξη fast track, αυτοί μας τη μάθαν. Τέλος πάντων, δεν πάει το πράγμα όπως έπρεπε να πάει, δεν έχουμε καμιά εξαγγελία από αυτά που μας είπαν ότι θα γίνουν, το 20% που θα παρακρατάει ο ΕΛΓΑ αν θα δοθεί, να μπούμε σε ένα χρηματοδοτικό, τον De Minimis, σε ένα πρόγραμμα, να τρέξει και αυτό. Ήταν κάτι που δεν νομίζω ότι στα χρονικά έχει ξανασυμβεί. Το κακό είναι ότι υπήρχε ένα τέτοιο ότι οι αγρότες δεν βγαίνουν έξω το καλοκαίρι, μόνο το χειμώνα δεν έχουν δουλειά. Από ό,τι βλέπετε και εσείς σήμερα, αναγκαστήκαμε και βγήκαμε καλοκαιριάτικα έξω, αφήσαμε τις δουλειές μας. Μας άφησε μάλλον του χαλάζι. Τι είχε γίνει την ημέρα που ήρθαν και κάνανε ουσιαστικά έναν έλεγχο όσον αφορά τις παραγωγές και τις καταστροφές? Γι' αυτό το λόγο είμαστε σήμερα εδώ. Οι υποσχέσεις που μας δώσαν ήταν άλλες. Ο ΕΛΓΑ μας λέει άλλα. Το κλιμάκι των γεωπών που κατέβηκε εκείνοι που λένε άλλα και μάλιστα δεν ξέρουν. Άμα θα σας πω ένα παράδειγμα,
Ο πόνος δεν είναι το αραβώσει του με το καλαμπόκι του, είναι το ίδιο πράγμα τώρα. Για τρομερά πράγματα. Έρχονται, βλέπουν ελιές, στις οποίες τα δέντρα είναι άδεια. Όταν είχα έρθει το πρώτο το κλιμάκιο από τον Ελγά για να εκτιμήσουν τη ζημιά, μόνοι τους λέγανε ότι ξέρεις, υπάρχει ολική καταστροφή στη Γαλυψό και ότι θα γίνουν ζώνες, ότι να μην ανησυχείτε. Ανέβηκε ο πρόεδρος του Ελγά, ανέβηκε με υπουργούς, με τον παραπάνω πρωθυπουργό, υπεύθυνο. Όλοι μας διαβεβαίωνανε ότι μην ανησυχείτε, είμαστε δίπλα σας. Όμως στην πράξη, και προχθές είχαμε πάει στον Ελγά της Καβάλας, στην κυρία Κατσικέρη, η οποία προς τιμή της μας εξυπηρέτησε, λέγοντάς μας πώς είναι η διαδικασία και ότι δεν έχει κάτι καινούριο, δεν ήρθε ούτε κάποιο νομοσχέδιο που ήταν να περάσουν μια ρυθμιστική ρύθμιση. Λοιπόν, αυτά με τους αγρότες. Αναμένουμε τις επόμενες ημέρες να δούμε τι ακριβώς θα ανακοινωθεί και από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, μια επίσημη απάντηση. Τώρα, στις αρχές του Σεπτέμβρη, από τις 3 μέχρι και τις 6 συγκεκριμένα, θα υπάρχει η παρουσία του Οικουμενικού Πατριάρχη, του κ. Βαρθολομαίου, εδώ στην πόλη της Καβάλας, και όχι μόνο, σε ένα πλούσιο πρόγραμμα το οποίο σε συνέντευξη τύπου δόθηκε στους δημοσιογράφους αναλυτικό με τις εκδηλώσεις, με τις θρησκευτικές εκδηλώσεις και όχι μόνο που θα πραγματοποιηθούν σε Θάσο, Χρυσούπολη και Καβάλα. Η συνέντευξη αυτή πραγματοποιήθηκε προς ενημέρωση όχι μόνο των δημοσιογράφων αλλά και των πολιτών και το πρόγραμμα δημοσιοποιήθηκε έτσι ώστε ο κάθε πολίτης να έχει τη δυνατότητα να γνωρίζει πού και πότε ακριβώς θα γίνει η παρουσία του Οικουμενικού Πατριάρχη. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη αυτή και επιστρέφουμε. Συνέντευξη τύπου παραχώρησαν το μεσημέρι της 5ης 4 Αυγούστου ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Φιλίππο Νεαπόλεως και Θάσου κύριος Στέφανος, ο Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής και Αλληλεγγύης και Εθελοντισμού του Δήμου Καβάλας Λεωνίδας Παπάς, ο Δήμαρχος Θάσου Λευτέρης Κυριακίδης, ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου Καβάλας Μάρκος Δέμπας και εκπρόσωποι του ΔΥΠΑΕ, προκειμένου να παρουσιάσουν το πρόγραμμα της επίσκεψης στην Καβάλα του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου, του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Ιερώνυμου και του Μητροπολίτη Κιέβου και Πάσης Επιφανίου. Ο Μητροπολίτης Φιλίππο Νεαπόλεως και Θάσου τόνισε ότι εν λόγω προσκυνηματική επίσκεψη θα πραγματοποιηθεί από τις 3 έως και τις 6 Σεπτεμβρίου με αφορμή τον πρώτο επίσημο εορτασμό της συνάξεως των 6 Αγίων της Θάσου και θα περιλαμβάνει συγκεκριμένες εκκλησιαστικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις στη Θάσου, στη Χρυσούπολη και στην Καβάλα. Θέλω να αναφερθώ στο γεγονός αυτό ότι βασική αιτία της προσκλήσεως αυτής και της ελεύσεως των επισήμων προσώπων αυτών είναι η πρώτη επίσημη εορτή των Αγίων της Θάσου. Το 2018 έκανα μία πρόταση στην Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος ούτως ώστε το νησί μας αυτό να έχει μία κοινή εορτή των Αγίων του η οποία είναι 6 στον αριθμό και ορίσαμε τότε η εορτή αυτή να τελείται την πρώτη Κυριακή κάθε μηνό Σεπτεμβρίου. Εφόσον όσο και να ψάξαμε στην ιστορία δεν μπορέσαμε να βρούμε ιστορικά ευρήματα ανάλογων επισκέψεων. Και το δεύτερο θα ήθελα να εκφράσω και δημοσίως την ευγνωμοσύνη στο Σεβασμιότατο του Επιμελητήριου μας καθώς εξ αρχής στάθηκε δίπλα μας, αργός το αίτημα του Δήμου για την επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη στο νησί μας και με την εμπειρία του θα τολμήσω να πω ότι εξελίχθηκε σε ένα πρωτόγνωρα ιστορικό γεγονός και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Αυτά από μένα, το πρόγραμμα νομίζω ότι είναι αρκετά αναλυτικό, αν χρειαστεί κάτι με στη διάθεση σας να ερμηνεύσουμε για το πρόγραμμα της Θάσου. Ο Δήμος της Θάσου, σε κάθε περίπτωση, είναι έτοιμος και εργάζεται για την έλευση των υψηλών προσκεκλημένων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε την καθοριστική συμβολή του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου στην προστασία του περιβάλλοντος, τόσο μέσα από τη διεξαγωγή οικολογικών σεμιναρίων και διεθνών συμποσίων, αλλά και την συμβολή του στην ενίσχυση της πανορθόδοξης ενότητας και συνεργασίας. Γι' αυτό το λόγο, άλλωστε, το Μάιο του 2011 είχε τιμηθεί και είχε ανακηρυχθεί επίτιμος Δημότης Καβάλας. Την ίδια τιμή, μετά από απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που θα ληφθεί προσεχώς, θα λάβουν τόσο ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος
κ. Ιερώνυμος, όσο και ο Μητροπολίτης Κιέβου και Πάης Ουκρανίας, κ. Επιφάνιος. Είναι το ελάχιστο που μπορεί να κάνει ο Δήμος μας για να αναγνωρίσει τη σημαντική συνεισφορά τους στη δημιουργία δομών και υπηρεσιών που έχουν βασική επιδίωξη την προστασία ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, αλλά και τη σύσταση φορέων με στόχο την προβολή της ιστορίας και των πλούσιων αρχαιολογικών ευρημάτων του τόπου μας. Τιμάει το να προσκαλεί το επιμελητήριο Καβάλας και ουσιαστικά τις χιλιάδες επιχειρήσεις που εκπροσωπούμε, θα λέγαμε, σε αυτήν την ιστορική επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη αλλά και του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών, καθώς επίσης και του Μητροπολίτη Κιέβου. Εμείς σε αυτές τις εκδηλώσεις θα θέλαμε να δώσουμε ένα στίγμα του θρησκευτικού τουρισμού της περιοχής μας και στην εκδήλωσή μας που θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να γίνει στο Μουσείο της Καβάλας, να παρουσιάσουμε τα σημεία θρησκευτικού, πολιτιστικού ενδιαφέροντος που είναι σημεία που δείχνουν ότι ο χριστιανισμός, η χριστιανοσύνη για αιώνες είναι ριζωμένη στην περιοχή μας και μέσα από αυτά τα στοιχεία, μέσα από αυτά τα μνημεία εκατομμύρια κόσμος έρχεται κάθε χρόνο στην περιοχή να τα προσκυνήσει, να τα δει και να έχει αναμνήσεις. Όπως γνωρίζουμε, το 2011 έχει επισκεφθεί ξανά την πόλη μας ο Παναγιώτατος και τότε είχε τιμηθεί από το τότε ΤΕΙ Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, είχε αναγορευθεί σε επίτιμο καθηγητή, δεν είχαμε τη δυνατότητα να τον αναγορεύσουμε επίτιμο διδάκτορα, διότι το τότε Ίδρυμα δεν χορηγούσε διδακτορικά. Τώρα, μετά τον μετασχηματισμό και την ενσωμάτωσή του στο Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδας, έχουμε αυτή τη δυνατότητα, οπότε ήρθε η ώρα να τον αναγορεύσουμε επίτιμο διδάκτορα του Πανεπιστημίου και ειδικότερα του Τμήματος Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος. Εξ όσων γνωρίζω, δεν έχει τιμηθεί από άλλο αντίστοιχο τμήμα στον ελλαδικό χώρο που να θεραπεύει το αντικείμενο της δασολογίας και τα περί των δασών, τα οποία είναι και το πιο σημαντικό στοιχείο του φυσικού μας περιβάλλοντος, ένα στοιχείο το οποίο δίνει ιδιαίτερη σημασία σε αυτή την αναγόρευση, δεδομένου ότι, όπως όλοι γνωρίζουμε, ο Παναγιώτατος έχει αφιερώσει δεκαετίες ολόκληρες στην προσπάθειά του για την προστασία και την ανάδειξη των φυσικών πόρων και του φυσικού περιβάλλοντος. Λοιπόν, εδώ είμαστε και θα παρακολουθήσουμε στα επόμενα δύο μέρη της εκπομπής του Ένα Live News, μιας και σήμερα είναι η πανηγύρις της Ιεράς Μονής Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Νικητών στο μακροχώρι της Χρυσούπολης, ένα αφιέρωμα το οποίο έχει ετοιμάσει το Ένα Media για την ημέρα του εορτασμού των θηριανηξίων πάνω στο μοναστήρι, το οποίο έγινε πριν από κάποια χρόνια. Ένας μεγάλος εορτασμός και φυσικά, μιας και μιλούμε για την αυριανή ημέρα, η οποία είναι η πανήγυρη της Ιεράς Μονής, θεωρούμε πως θα ήταν ένα ενδιαφέρον θέμα για όσους θέλουν να γνωρίσουν το μοναστήρι και φυσικά αύριο 6 του μήνα να μετακινηθούν στο μοναστήρι. Να πούμε ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο έχει διαμορφωθεί. Καλό είναι για όσους θέλουν να προγραμματίσουν την αυριανή τους μέρα να βρεθούν εκεί. Λοιπόν, θα σας αποχαιρετήσω. Πάμε να το παρακολουθήσουμε. Η Ιερά Μονή Νικητών στο μακριχώρι της Χρυσούπολης. Ένα ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ το οποίο επιμελήθηκε ο καλός ο συνάδελφος ο Μπάμπης ο Παναγιωτίδης και φυσικά μέσα από τους δημοσιογράφους και τις κάμερες του Ένα Media Group. Thank you.
Θεία Ιερά Μονή της Μεταμορφώσεως του Σωτήρους Χριστού κτίστηκε στην τοποθεσία του Μακριχωρίου, μέσα στο εγκαταλειμμένο χωριό Νικητές, στον ιερό ναό του οποίου βρίσκεται η θαυματουργός και σεπτή εικόνα της Μεταμορφώσεως του Κυρίου. Την ιερά εικόνα αυτή την μετέφεραν οι πρόσφυγες από το Άνω Νεοχώριο, Άνω Χωριό, της Κιζίκου της Μικράς Ασίας τον Αύγουστο του 1922. Πολλοί διηγούνται ότι στο χωριό αυτό και στη γύρω περιοχή, με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και με την παρουσία της εν λόγω ιεράς εικόνος, τελούνταν και τελούνται πολλά θαύματα. Στην Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως Σωτήρος Νικητών, που βρίσκεται στην περιοχή του Μακριχωρίου της περιφέρειας Λεκάνης, και το χωριό αυτό που έγινε το μοναστήρι λεγόταν Νικητές, και πριν από το όνομα αυτό υπήρχε το όνομα Κάζιλερ, γιατί ήταν το χωριό τουρκικό πριν έρθουν οι πρόσφυγες. Το 24 φύγαν με την άνεσή τους οι Τούρκοι και εγκαταστάθηκαν οι δικοί μας πρόσφυγες, οι οποίοι ήρθαν από διάφορα μέρη, ειδικά στο χωριό αυτό, από διάφορα μέρη της Μικράς Ασίας, και έφεραν μαζί τους και την εικόνα της Μεταμορφώσεως Σωτήρος Νικητών, που είναι από το Άνω Νεοχώρι της Πανόρμου της Κιζίκου, στην Προποντίδα. Οι άνθρωποι αυτοί έφυγαν με την ψυχή στο στόμα, γιατί απειλούνταν από η ζωή τους, από τους τσέντες, από τους Τούρκους, και φεύγοντας βιαστικά ξέχασαν να πάρουν την εικόνα και επιβιβάστηκαν στο πλοίο, αλλά εκεί δεν είχε μεγάλη θαλασσοταρχή και το πλοίο δεν μπορούσε να ξεκινήσει. Και μετά θυμήθηκαν οι άνθρωποι ότι είχαν ξεχάσει την εικόνα, και ο ιερέας με 10 παλικάρια περίπου γυρίσαν πίσω με κίνδυνο της ζωής τους στο χωριό. Ο πατέρας Μελίδης, το λέω καλά? Ναι, ο πατήρ Σωτήρος Μελίδης, και με 10 παλικάρια, μεταξύ των οποίων και σε ηλικία 18 ετών ήταν τότε ο παππούς του Σεβασμιωτάτου μας, από την μητέρα. Οι βασανισμένοι πρόσφυγες από τις αλυσμόνητες πατρίδες, οι σκοτεινές και πονεμένες εκείνες ώρες του ξεριζωμού, άφησαν πίσω περιουσίες και αγαθά, αλλά αυτή την νεραία εικόνα της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος δεν θέλησαν να την αποχωριστούν. Ο ιερέας του Άνω Χωριού, ο πατήρ Σωτήριος Μελίδης, και άλλοι κάτοικοι, την τελευταία στιγμή, με κίνδυνο της ζωής τους, έτρεξαν και παρέλαβαν τη θαυματουργό εικόνα. Ανάμεσα στους γενναίους τολμηρούς και ευσεβείς πιστούς χριστιανούς πρόσφυγες ήταν οι Νικόλαος Τσίγκος, Σωτήριος Γεωργούλιας, Στέφανος Πεξαράς, Ελένη Μεραμίδου, Αναστάσιος Μαυρουδής. Μαζί τους ήταν και ο Ιορδάνης Χαραλαμπίδης, ο παππούς εκμητρός του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Φιλίππων Νεαπόλεως και Θάσου, κυρίου κυρίου Στεφάνου. Όταν επέστρεψαν με την εικόνα στα χέρια και ανέβηκαν στο κατάστρωμα, επήλθε η νεμία, σταμάτησε η θαλασσοταραχή και μπόρεσαν να φύγουν. Σαν να ήθελε η εικόνα να έρθει εδώ, στην Ελλάδα.